Έκρινα ότι έπρεπε να φύγω εκείνη τη στιγμή. Έφτασα κάποια στιγμή σε μια ηλικία που ήθελα να κάνω άλλα πράγματα. Ήταν η ευτυχή συγκυρία, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι φέρανε όλη αυτή την εμπειρία και όλη αυτή τη γνώση κάτι καινούριο. Κάτι το οποίο δεν είχα δοκιμάσει ποτέ. Εγώ πάντα βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο και μαζί μας έχουμε την κυρία Μαρία Απαλίδου. Θέλετε να μας πείτε μερικά πράγματα για εσάς και για τη Fosprint? Ναι, βεβαίως. Καλησπέρα λοιπόν. Λέγομαι Μαρία Απαλίδου, είμαι co-founder και CFO στη Fosprint, ΙΚΕ. Η Fosprint είναι μια ελληνική εταιρεία τεχνοβλαστός του ΕΠΙΣΕΗ, από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Ιδρυθήκαμε το 2019 και ο σκοπός μας είναι βιοεκτύπωση ιστών με λέιζερ. Ένας αρκετά προχωρημένος τομέας για τα ελληνικά δεδομένα, αλλά είναι κάτι που νομίζω η ύπαρξη της Fosprint δείχνει ότι υπάρχει μεγάλο ταλέντο και υπάρχουν και οι ερευνητές και οι ικανοί επιστήμονες στην Ελλάδα για να μπορούν να φέρουν σε πέρας ακόμα και πολύ δύσκολους τομείς, όπως είναι η βιοτεχνολογία, η βιοεκτύπωση με λέιζερ και αρκετά καινοτόμες εφαρμογές και στο επίπεδο της υγείας. Εγώ είμαι οικονομικός βέβαια, δεν είμαι rocket scientist όπως οι άλλοι συνιδρυτές στη Fosprint. CEO είναι η Δόκτωρ Ιωάννα Ζεριώτη, που είναι expert στα laser, είναι φυσικός και είναι και καθηγήτρια στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Ο Medical Director είναι ο Απόστολος Κλινάκης, Δόκτωρ Απόστολος Κλινάκης, που είναι ερευνητής στο ΙΒΑ, το Ίδρυμα Βιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών, με πάρα πολλά χρόνια εμπειρίας στην βιολογία και στους συγκεκριμένους τομείς. Και έχουμε και έναν άλλο μέλος της ομάδας διοίκησης, τον Δόκτωρ Θεόφιλο Κοτσέρογλου, ο οποίος είναι ειδικός και έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με θέματα βιοτεχνολογίας, έχει φτιάξει και 2-3 εταιρείες και ζει στο Σαν Φρανσίσκο. Άρα είμαστε μια ομάδα, το management team 4 ατόμων, και έχουμε και μια ομάδα 8 συναδέλφων που είναι όλοι πολύ ικανοί στους τομείς τους, κυρίως μηχανικοί και βιολόγοι. Άρα αυτή είναι η Fosprint. Είμαστε πολύ περήφανοι γιατί είμαστε η πρώτη ελληνική εταιρεία που πήρε μια χορηγία Grand First από το European Innovation Council Accelerator αξίας 2 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο μας δόθηκε για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε αυτή την καινοτομία που έχουμε. Θέλω να το πω ότι φτιάχνουμε και τον laser printer, δηλαδή και το hardware με το software, και την εφαρμογή που είναι η βιοεκτύπωση ιστών, κυτάρων πάνω σε ιστό. Μας δόθηκε αυτή η χορηγία για να μπορέσουμε να κάνουμε όλες τις ενέργειες και να τελειώσουμε την πρώτη δοκιμή στον άνθρωπο, που ευελπιστούμε να έχει τελειώσει μέχρι το τέλος του 2025. Ήσταν για πάνω από 15 χρόνια στην Johnson & Johnson και συνεχώς λαμβάνατε καλύτερες θέσεις, έχοντας φτάσει και ως τέλεχος. Πώς αποφασίσατε να φύγετε από την Johnson & Johnson και να ξεκινήσετε τη δική σας startup? Ωραία ερώτηση. Ναι, είχα μια αρκετά μεγάλη καριέρα, δηλαδή τα τελευταία 15 χρόνια ήμουνα στην Johnson & Johnson, ήταν περισσότερα, ήταν άλλα περίπου 10 και κάτι σε άλλες θέσεις. Η Johnson & Johnson έτυχε να είναι και η πρώτη μου δουλειά, δηλαδή είχα μια ειδική σχέση με την εταιρεία γιατί με προσλάβαν out of business school, χωρίς να χρειαστεί να ψάξω για δουλειά. Όταν τελείωνα το MBA μου, είχα ήδη υπογράψει στην Johnson & Johnson και ήμουνα πάρα πολύ τυχερή γιατί ξεκίνησα από την Αμερική και έτσι είδα πολλά πράγματα για την εταιρεία και έμαθα πολλά πράγματα. Έφτασα κάποια στιγμή σε μια ηλικία που ήθελα να κάνω άλλα πράγματα. Γιατί αυτές οι ψηλές θέσεις σε μεγάλες εταιρείες όπως η Johnson & Johnson, γιατί εγώ για 10 χρόνια είχα θέση ευρωπαϊκή, περιφερειακή, που σημαίνει είχα πάρα πολλές ευθύνες, είχα ευθύνη για πάρα πολλές χώρες, για διάφορα business units, ταξίδευα πάρα πολύ. Κάποια στιγμή λοιπόν συνειδητοποίησα ότι δεν είχα καθόλου χρόνο, δηλαδή είχα φτάσει σε ένα σημείο που δεν ήξερα τι σημαίνει 5 η ώρα να είμαι έξω να κάνω κάτι άλλο ή να πίνω έναν καφέ όπως πολλοί κόσμος. Και επειδή μεγάλωνα κιόλας, συνειδητοποίησα ότι όσο είμαι ακόμα πολύ ενεργή και έχω πάρα πολύ διάθεση να κάνω άλλα πράγματα, θα έπρεπε να το κάνω. Και έτσι άφησα την καριέρα μου την corporate, η οποία ήταν εξαιρετική και έχω πάρα πολύ μεγάλη εκτίμηση για την εταιρεία. Έτσι. Δηλαδή ήταν κάτι το οποίο ήθελα να κάνω για να ξεκινήσω κάτι καινούριο. Κάτι το οποίο δεν είχα δοκιμάσει ποτέ. Δηλαδή εγώ ήμουνα corporate όλα αυτά τα χρόνια. Και έκανα λίγο consulting στην αρχή. Μετά, επειδή τυχαίνει και ξέρω προσωπικά την Ιωάννα τη Ζεριώτη, μου είπε: ξέρεις, θέλουμε να φτιάξουμε αυτή την εταιρεία, αυτή τη startup, ενδιαφέρεσαι να μπεις για τα οικονομικά και ίσως κάποια θέματα business? Και είπα ναι, βεβαίως. Έτσι ξεκίνησε, δηλαδή δεν ήταν κάτι που το κυνήγησα, έτυχε και ήταν μια πολύ ωραία συγκυρία και δέσαμε και σαν ομάδα με την Ιωάννα, τον Αποστόλη και με τον Θεόφιλο μετά. Επίσης, επειδή
πιστεύω ότι για να γίνουν τα πράγματα καλύτερα στον κόσμο, πρέπει οι επόμενες γενιές να είναι καλύτερες από τις προηγούμενες. Ήθελα να μοιραστώ λίγο την εμπειρία που έχω και ξεκίνησα να διδάσκω στον τυρί. Ξεκίνησα με ένα μάθημα, τώρα έχω 3. Είναι μαθήματα επιχειρηματικότητας και είναι κάτι που με ευχαριστεί πάρα πολύ, γιατί πιστεύω ότι εμείς οι πιο παλιοί, οι πιο έμπειροι μπορούμε να βοηθήσουμε για να καταλάβει η δικιά σας γενιά κάποια πράγματα λίγο πιο εύκολα. Γιατί οι εποχές είναι διαφορετικές, είναι πολύ πιο δύσκολες από ό,τι ήταν όταν βγήκε η δική μου γενιά στην αγορά εργασίας. Ήταν τότε πιο εύκολα τα πράγματα, υπήρχαν πολύ περισσότερες καλά αμοιβόμενες θέσεις, για να είμαι ειλικρινής, σε πολύ μεγάλες εταιρείες. Τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα, υπάρχουν πάλι καλά αμοιβόμενες θέσεις και οφείλουμε πολλά στο ελληνικό startup οικοσύστημα, το οποίο μεγάλωσε πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, από τότε που ξεκίνησε το Equifund, νομίζω το 2018 μέχρι σήμερα, έχει κάνει άλματα το ελληνικό σύστημα, το ecosystem των startups, και έχουν δημιουργηθεί πολύ καλές δουλειές για νέα παιδιά που έχουν και τις ικανότητες και τη διάθεση να κάνουν τη διαφορά. Από την άλλη, σκέφτομαι φυσικά φανταστικό ταξίδι. Το να αφήσετε όμως το corporate περιβάλλον είχε και κάποιες θυσίες. Γιατί, εντάξει, αναφέρατε ότι υπήρχε πίεση τέλος πάντων, πολλές ώρες και τα σχετικά. Αλλά άλλοι θα πούν: OK, είναι κάτι σίγουρο, παίρνω έναν πολύ καλό μισθό, υπάρχει στάνταρ ωράριο που δουλεύω. Μπορεί στα υψηλότερα στελέχη να μην είναι ακριβώς έτσι. Αλλά το να πεις ότι αφήνω αυτό για να πάω σε κάτι που έχει να κάνει με startups, με το ρίσκο που έχουν οι startups και με τις ώρες που πρέπει να αφιερώσεις, είναι κάτι πιο αβέβαιο. Πώς το σκεφτήκατε? Καταλαβαίνω ότι δεν συνηθίζεται και άτομα της ηλικίας μου. Έτσι. Λένε όλοι ότι όταν είναι να κάνεις μια τέτοια κίνηση, να πάρεις ένα ρίσκο. Υπάρχει μια συνέντευξη του Elon Musk που έχει κάνει νομίζω ήταν καλεσμένο σε μια αποφοίτηση ενός πανεπιστημίου στην Αμερική και είπε ότι αν θέλετε να πάρετε τα ρίσκα και να γίνετε entrepreneurs, τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή που δεν έχετε οικογένειες, δεν έχετε δάνεια σπιτιού κλπ. Τώρα ξεκινήστε. Που ήταν τα παιδιά που στην ηλικία σας περίπου. Δείτε, εγώ ήθελα να το κάνω. Μπορεί να το πείτε και ότι ήθελα να δοκιμάσω και τον εαυτό μου. Είναι αυτό που λέει outside my comfort zone. Εκεί μαθαίνεις πάρα πολλά. Ήταν τελείως outside my comfort zone, γιατί έχεις μια πολύ καλή δουλειά. Είναι πολύ καλές οι αμοιβές. Ξέρεις το πρωί που σηκώνεσαι πού θα πας. Ξέρεις τι θα γίνει. Είναι αυτό που λέω ότι καμιά φορά νιώθω πάρα πολύ κουρασμένη, γιατί εκεί ήταν πάρα πολύ δουλειά. Ήταν ένα πράγμα. Ήταν η δουλειά μου. Μπορεί να διέφερε το ότι πρέπει να είναι διαφορετική χώρα ή άλλο business unit, αλλά ήταν τη ίδια δουλειά. Τώρα κάνω πράγματα τα οποία δεν είναι σχετικά μεταξύ τους. Αλλά έχω ακόμα τη διάθεση, θα το πω αυτό, ότι είναι θέμα καθαρά προσωπικής επιλογής. Το να αφήσεις μια καριέρα corporate, θα μπορούσα κι εγώ να μείνω λίγα παραπάνω χρόνια. Έκρινα ότι έπρεπε να φύγω εκείνη τη στιγμή. Εγώ. Είναι άλλοι οι οποίοι παραμένουν, περνάνε περισσότερα χρόνια και μετά πάνε και κάνουν κάτι όπως αυτό που κάνω εγώ. Ή συμβουλεύουν. Είναι και η ανάγκη του κάθε ανθρώπου. Ας πούμε, εγώ είχα αυτή την ανάγκη να προσφέρω κάτι εκτός από την πολυεθνική. Και γι' αυτό το λόγο είμαι και μέντορα σε διάφορα initiatives που υπάρχουν. Ας πούμε, αυτό που είμαι πολύ περήφανη είναι ότι είμαι μέντορα στο Junior Achievement Greece, που είναι όλη αυτή η προσπάθεια που γίνεται με μαθητές γυμνασίου και λυκείου για να αρχίσουμε σιγά σιγά να φτιάχνουμε μια κουλτούρα επιχειρηματικότητας που δεν υπήρχε. Βλέπεις τα παιδιά ανταποκρίνονται, δηλαδή η εμπειρία μου είναι πάρα πολύ θετική για τα παιδιά και οι καθηγητές που θέλουν να μπουν σε αυτό. Είναι καθαρά προσωπική επιλογή, δηλαδή ήθελα να κάνω αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. Δεν το μετάνιωσα ποτέ, για να είμαι τελείως ειλικρινής. Έφυγα, έκλεισα την πόρτα πίσω μου, είπα εντάξει, τελείωσε η corporate καριέρα, και αν ήθελα να συνεχίσω σε corporate καριέρα, δεν θα άφηνα ποτέ την εταιρεία που ήμουν, γιατί είναι μια εξαιρετική εταιρεία. Έτσι. Ήταν κάτι το οποίο ένιωθα την ανάγκη να κάνω. Έχοντας εμπειρία και ρεθίσματα τόσο στην corporate δουλειά όσο και στη startup, ποιες είναι οι διαφορές τις οποίες βλέπετε στην καθημερινότητα της θέσης σας? Στην corporate εταιρεία ξέρεις ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα κάνουν συγκεκριμένες δουλειές. Ας πούμε στη Fosprin αυτή τη στιγμή εγώ τρέχω το LinkedIn account. Έτσι ήμουν regional CFO, δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο στη J&J, το καταλαβαίνετε τώρα. Έτυχε όμως, και επειδή ήμουνα πάντα άτομο hands-on, έκανα πράγματα μόνη μου. Ας πούμε, εγώ ποτέ δεν ήθελα γραμματέα και τις παρουσιάσεις μου σε φτιάχνα μόνη μου κλπ. Γιατί πιστεύω ότι είναι πιο γρήγορο για μένα παρά να λέω σε κάποιον άνθρωπο τι να κάνει. Δεν ήμουνα ποτέ αυτής της λογικής. Δεν μου ήρθε και τόσο δύσκολο, απλά πρέπει να κάνω πράγματα που παλιά τα έβρισκα έτοιμα. Δεν υπάρχει κάποιος να στα κάνει, πρέπει να τα κάνεις εσύ, ό,τι και να είναι. Δηλαδή, από το πιο απλό, όπως σας είπα, ανεβάζω ένα open position στο LinkedIn
μέχρι κάτι πιο advanced που είναι εντάξει, φτιάχνω ένα pitch, ένα presentation deck, τα φτιάχνουμε σαν ομάδα ή φτιάχνω εγώ ένα κομμάτι και βλέπουμε πώς είναι ή γράφω ένα executive summary. Αυτά είναι πράγματα τα οποία υποχρεωτικά πρέπει να τα κάνεις όταν είσαι στη startup, γιατί δεν έχεις τον κόσμο να το κάνεις. Επίσης, να σας το πω και διαφορετικά, εδώ είναι ένα highly scientific workforce που έχουμε και τα παιδιά, με την εξαίρεση εμένα και μιας εξαιρετικής συναδέλφου που έχουμε, της Ανέτας της Γλινού, που είναι στα οικονομικά και admin και project management. Όλοι οι υπόλοιποι είναι επιστήμονες. Κάποια πράγματα πέφτουν σε εμάς, γιατί εμείς ξέρουμε να τα κάνουμε. Αλλά εντάξει, είναι never a boring day, να το πούμε και αυτό. Είναι πώς τα βλέπει κανείς τα πράγματα. Εγώ πάντα βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο. Είμαι πολύ αισιόδοξος άνθρωπος εκ φύσεως και θετική. Πάντα κάτι μαθαίνεις, δηλαδή προσπαθώ να βρω πάντα κάτι θετικό από οτιδήποτε γίνεται. Διαφορετικά δεν υπάρχει νόημα να τα κάνεις όλα αυτά τα πράγματα, μένουμε στάσιμοι. Χαίρομαι για αυτά που ακούω και για την όλη ανάμειξή σας στο επιχειρηματικό περιβάλλον της Ελλάδας, το οποίο πραγματικά ανεβαίνει με άλματα, και ευχαριστούμε που συνεισφέρετε κι εσείς σε αυτό. Όσον αφορά την ομάδα της Fonsprint, από ό,τι έχω καταλάβει από αυτά που μας περιγράφετε, είναι μια πολύ δυνατή και μεγάλη ομάδα, full εξειδικευμένη. Θέλω να μας πείτε λίγο με περισσότερη λεπτομέρεια τι ακριβώς κάνει σε προϊόν, δηλαδή χρησιμοποιείτε κάποιο laser, bioprinting, και τυπώνετε βιολογικό υλικό, τυπώνετε ιστούς. Σε ποιες θεραπείες, ας πούμε, μπορεί αυτό να χρησιμεύσει? Αυτό μπορεί να χρησιμεύσει, όπως καταλαβαίνετε, ότι είμαστε μπροστά, πιστεύω, σε μια νέα επανάσταση στην ιατρική. Επειδή έτυχε και ήμουνα πολλά χρόνια στα medical devices στην J&J, ξέρω ότι από πλευράς μεγάλων εφευρέσεων στην ιατρική, οι μεγάλες εφευρέσεις είναι λίγο πίσω μας. Δηλαδή, τις προηγούμενες δεκαετίες ανακαλύφθηκαν τα stent και έτσι δεν χρειαζόταν κάποιος που είχε πρόβλημα στην καρδιά, συγκεκριμένα προβλήματα, δεν χρειαζόταν πια να κάνει ανοιχτής καρδιάς επέμβαση, μπορούσαν να το κάνουν minimally invasive, δηλαδή με μικροεπεμβατικές επεμβάσεις, να βάλει ένα stent, να ανοίξει την αρτηρία, να μην χρειαστεί να ανοίξει, να κάνει ανοιχτή επέμβαση καρδιάς. Μετά ανακαλυφθήκαν τα γόνατα και τα ισχύα για τις αντικαταστάσεις, που έτσι δώσανε μια μεγάλη ποιότητα ζωής στους ανθρώπους που είχαν προβλήματα με τα γόνατα και τα ισχύα. Μετά ανακαλύφθηκε η ενδοσκοπική επέμβαση, οι ενδοσκοπικές επεμβάσεις. Όλα αυτά όμως ήταν μεγάλες εφευρέσεις στην ιατρική που ήταν στο παρελθόν. Τώρα είναι η αρχή καινούριων καινοτομιών που έχουν να κάνουν με τη βιοεκτύπωση, η οποία χρησιμοποιείται, απλά υπάρχουν και άλλες μέθοδοι, απλά η βιοεκτύπωση με λέιζερ έχει κάποια πλεονεκτήματα, έχουν 95% ζωή τα κύτταρα μετά από την τοποθέτηση σε ιστό από λέιζερ σε σχέση με τις άλλες μεθόδους. Ή μπορεί και δίνει αίμα, το vascularization των κυττάρων είναι καλύτερο με το λέιζερ. Δηλαδή έχεις μια τεχνική η οποία είναι πιο κοντά στο να τρέξουν πιο ομαλά τα πράγματα, ας πούμε. Εμείς τι κάνουμε? Εμείς συναρμολογούμε τους bioprinters, τους laser bioprinters και το hardware, και έχουμε και το software που κατευθύνει τον printer για να εκτελέσει τις εντολές. Δηλαδή φανταστείτε ένα printer όπως ένα Canon ή οποιοδήποτε printer έχετε στο γραφείο σας. Ο printer τι κάνει? Παίρνει μια εντολή που του λέει πάρε το μελάνι και γράψε στο χαρτί αυτό που σου στέλνω. Αυτό κάνει ο printer. Ο βιοεκτυπωτής τι κάνει? Το μελάνι που παίρνει, αυτό που χρησιμοποιεί, είναι βιοηλικό. Στην περίπτωση τη δική μας λοιπόν τι γίνεται? Η πρώτη εφαρμογή που έχουμε είναι στην ουροδόχο κίστη. Δηλαδή τι κάνουμε? Υποκαθιστούμε κομμάτια της ουροδόχου κίστης που έχουν καρκίνο κατά κύριο λόγο με υγιή ιστό. Δηλαδή γίνεται μια κιστεκτομία, έτσι λέγεται, αφαιρείται το κομμάτι της κίστης που έχει κύτταρα με καρκίνο και τοποθετείται ένα κομμάτι το οποίο είναι υγιές. Πώς γίνεται αυτό? Η διαδικασία είναι ως εξής. Κάποιες εβδομάδες πριν γίνεται μια βιοψία, παίρνουν οι γιατροί υγιή κύτταρα του ασθενούς και την ώρα που είναι να γίνει το χειρουργείο, μέσα στο χειρουργείο, γι' αυτό είναι in vivo, δηλαδή γίνεται στο χειρουργείο, κόβει ο γιατρός ένα κομμάτι από το έντερο του ασθενούς, το οποίο μετά το φτιάχνει με έναν τρόπο που γίνεται μια βάση τετράγωνη, αφαιρεί και το κομμάτι του εντέρου που έχει κάποια κύτταρα που απορροφούν για να μείνει καθαρός ομής και μετά χρησιμοποιεί τον printer για να τοποθετήσει πάνω σε εκείνο το κομμάτι του ιστού πια που είναι ζωντανός και είναι από το έντερο του ασθενούς και είναι έτοιμος να τα δεχτεί, τοποθετεί όλα αυτά τα κύτταρα που είχαν πάρει όταν κάνανε τη βιοψία, τα οποία τα έχουν καλλιεργήσει και έχουν βγάλει εκατομμύρια κύτταρα. Και αφού ετοιμαστεί αυτό το κομμάτι του ιστού πια με τα καινούργια κύτταρα, ο γιατρός απλά το ράδει στον ασθενή in vivo την ώρα του χειρουργείου. Αυτό είναι λοιπόν που κάνουμε. Τα λέω έτσι λίγο και με τη δική μου γλώσσα, γιατί δεν είμαι γιατρός, αλλά νομίζω καταλάβατε τι γίνεται. Αυτό είναι που γίνεται με τη βιοεκτύπωση. Ουσιαστικά είναι σαν έχεις έναν printer, ο οποίος όμως εκτυπώνει βιοηλικό πάνω αντί σε χαρτί, σε ιστό. Κάνουμε αυτή τη στιγμή κάποιες δοκιμές σε ζώα, αυτό είναι προκλινικές δοκιμές, και είναι πάρα πολύ θετικά τα αποτελέσματα. Δηλαδή η κίστη του ζώου δουλεύει κανονικά. Η κίστη αυτή που περιγράφω λειτουργεί κανονικά και δεν έχει και καμιά παρενέργεια
ενέργεια για το ζώο. Αυτό κάνουμε. Αυτή είναι η πρώτη μας εφαρμογή. Είμαστε σίγουροι ότι θα δουλέψει. Μετά μπορούν να γίνουν άλλες εφαρμογές σε άλλα πεδία, όπως εφαρμογές στην καρδιά ή εφαρμογές σε ισοφάγο κλπ. Είναι πολύ ενδιαφέρον και σκέφτομαι ότι είναι πολύ δύσκολο κάποιος νέος ιδρυτής. Το πρώτο πράγμα που να σκεφτεί είναι να φτιάξει μια startup βιοεκτύπωσης. Προκλήσεις πριν καν ξεκινήσει, νιώθεις πώς θα μπορεί να υπάρχουν. Όπως για παράδειγμα, ότι μπορεί να χρειάζεται ψηλό κόστος, ψηλά έξοδα στην αρχή, ή να χρειάζεται πολύ χρόνο μέχρι να αναπτυχθούν όλα αυτά. Εσείς ποιες προκλήσεις αντιμετωπίσατε και πώς τις ξεπεράσατε? Έχουμε 2 επιστήμονες στην ομάδα, οι οποίοι είχαν δουλέψει σε σχετικά αντικείμενα, όπως η Ιωάννα Ιζεριώτη, και έχει δουλέψει και με θέματα DNA, με τη χρήση λέιζερ στο παρελθόν. Και έχουμε και τον Απόστολο τον Κλινάκη, ο οποίος έχει κάνει έρευνα για καρκίνους κλπ. Ήταν η ευτυχή συγκυρία, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι φέρανε όλη αυτή την εμπειρία και όλη αυτή τη γνώση για να δημιουργηθεί αυτό που περιγράφουμε τώρα. Αυτή ήταν η ευτυχή συγκυρία. Σε άλλες startup ακούς ότι είναι παιδιά σαν εσάς, ας πούμε, με μεγάλη εμπειρία σε κώδικα, οι οποίοι έχουν μια καταπληκτική ιδέα και κάθονται και γράφουν κάτι το οποίο είναι κάτι που χρειάζεται πάρα πολλοί κόσμος και γίνεται μια πολύ καλή startup. Δηλαδή, όταν το σκεφτείτε αυτό το πράγμα, ο καθένας φέρνει μια εμπειρία, μια γνώση που έχει μια φοβερή ιδέα και προσπαθεί να την υλοποιήσει. Το δικό μας, επειδή είναι το συγκεκριμένο και είναι δύσκολο και είναι επιστημονικό και παίρνει και πολλά χρόνια για να φτάσει στην αγορά, γιατί πρέπει να κάνεις τις προκλινικές, μετά πρέπει να κάνεις πρώτη κλινική μελέτη σε άνθρωπο, μετά δεύτερη και μετά τρίτη, για να πάρεις την έγκριση να βγεις στην αγορά. Είναι αυτό που λένε long time to market. Αυτό το μεγάλο πρόβλημα που έχει είναι ότι θέλεις patient funding, δηλαδή πρέπει να βρεις επενδυτές οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να περιμένουν αυτό το χρονικό διάστημα. Γι' αυτό και βλέπετε ότι η πρώτη ουσιαστικά μεγάλη οικονομική βοήθεια που πήραμε ήταν από το EIC, από το European Innovation Council Accelerator. Δεν ήταν από ιδιώτη επενδυτή, γιατί γι' αυτό δημιουργηθήκανε όλα αυτά τα μέσα όπως το EIC Accelerator κλπ. Για να βοηθήσουν επιστήμονες κυρίως που είχαν ιδέες που θα καθυστερήσουν να βγουν στην αγορά. Με αυτή τη λογική, δηλαδή, για να βοηθηθεί λίγο το ερευνητικό κομμάτι και όχι μόνο αυστηρά το business το κομμάτι. Σε άλλες περιπτώσεις, νομίζω που ξέρουμε από πετυχημένες startups που έχουν φτιάξει πολλοί Έλληνες ιδρυτές και Ελληνίδες, ήταν απλά είχαν την εμπειρία, είχαν το know-how, είχαν την θέληση και τη γνώση να φτιάξουν κάτι. Απλά καμιά φορά είναι ευτυχές να είναι κάτι το οποίο μπορεί να βγει γρήγορα στην αγορά και έχει και πολύ μεγάλο impact στην αγορά, που σημαίνει ότι αρχίζουν πια και τα οικονομικά της εταιρείας να βελτιώνονται πάρα πολύ γρήγορα σε σχέση με τα δικά μας. Και εμείς μια χαρά πάμε. Σας είπα ότι με τη χορηγία αυτή του EIC Accelerator, τώρα ψάχνουμε και για ιδιώτες επενδυτές, είμαστε σε ένα καλό σημείο για να προχωρήσουμε την έρευνα και την ανάπτυξη αυτού που θέλουμε να κάνουμε. Εμένα πραγματικά η συγκεκριμένη τεχνολογία μου φαντάζει εντυπωσιακή. Ίσως σε ταινίες φαντασίας κάποτε θα μπορούσαμε να το δούμε. Το γεγονός ότι μπορείς να τυπώνεις βιολογικό υλικό σε στρώσεις έτσι και να θεραπεύεις τέτοιες ασθένειες είναι εξωπραγματικό. Δεν είμαστε οι μοναδικοί που το κάνουμε αυτό, έτσι. Υπάρχουν και άλλες εταιρείες που το κάνουν. Απλά είμαστε οι μοναδικοί, γιατί υπάρχουν και άλλοι μέθοδοι. Υπάρχει, ας πούμε, η εταιρεία CellLink, η οποία βγάζει το BioInk και βγάζει και printers, οι οποίοι είναι inkjet printers, οι οποίοι είναι και φτηνοί και τις χρησιμοποιούν ερευνητές. Δηλαδή, τη στιγμή που μιλάμε, γίνεται μεγάλη έρευνα. Ή εκτυπώνουν με βιοεκτυπωτές φάρμακα. Γίνονται αυτά. Στο laser, το laser είναι άλλες 2 εταιρείες κατά κύριο λόγο που χρησιμοποιούν laser, οι οποίες ασχολούνται και αυτές κατά κύριο λόγο με αρκετές εφαρμογές. Ας πούμε, είναι η Precise Bio που είναι Ισραήλ και Αμερική που ασχολείται με μάτι, είναι η ποιητής που είναι στη Γαλλία που ασχολείται με καρδιά και δέρμα κλπ. Αλλά είναι ex vivo, δηλαδή εμάς η μεγάλη μας καινοτομία είναι ότι είμαστε οι πρώτοι που θα μπούμε μέσα στο χειρουργείο, δηλαδή θα γίνεται η αντικατάσταση της ουροδόχου κίστης με τον καινούριο και υγιή ιστό μέσα στο χειρουργείο. Αυτή είναι η μεγάλη καινοτομία. Από τη στιγμή που είναι in vivo, καταλαβαίνω ότι ίσως δεν πας να φτιάξεις ολόκληρο όργανο, πας να φτιάξεις κάποια πρόσθετα του οργάνου. Αλλά έχετε συζητήσει το να μπορούσατε να φτιάξετε ένα ολόκληρο όργανο, ας πούμε, για μεταμοσχεύσεις? Αυτό είναι στο μέλλον πια. Καταλαβαίνετε ότι το τελικό, νομίζω ότι όλη αυτή η συζήτηση θα καταλήξει για την αντικατάσταση οργάνων. Εκεί είναι που νομίζω είναι και οι μεγάλες ελπίδες για τη βιοεκτύπωση γενικά, να καταφέρουμε να εκτυπώνουμε με κύτταρα του ασθενούς ολόκληρα όργανα. Αυτό όμως είναι στο μέλλον, δεν είναι για τώρα, έχει λίγο χρόνο ακόμα. Θα ήθελα να πω, μιας και το συζητήσαμε, ότι το να κάνεις μια startup θέλει πολύ υπομονή, θα χρειαστεί, ας πούμε, να έρθεις αντιμέτωπος με κεφάλαιο και τα σχετικά. Αυτό ίσως να το κάνουμε 10 επί
για μια biotech startup και φυσικά το ιδανικό θα ήταν να βγει κάτι γρήγορα και εύκολα στην αγορά με τεράστιο impact, αλλά όπως καταλαβαίνουμε στις biotech χρειάζεται να περιμένεις δεκαετία, μπορεί και παραπάνω, για να περάσεις όλα αυτά τους ελέγχους, τέλος πάντων όταν μιλάμε για υγεία ανθρώπου ειδικά. Υπάρχει κάποιο hub που θεωρείτε ότι είναι νούμερο 1 στον κόσμο, αν κάποιος θέλει να ξεκινήσει biotech? Ναι, δείτε, αυτό που λένε όλοι είναι ότι όπως είναι η Silicon Valley για tech, η Βοστόνη είναι για biotech και health tech. Η Αμερική, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, είναι πιο μπροστά από την Ευρώπη σε όλα αυτά, επειδή οι Αμερικάνοι έχουν έχουν μεγαλύτερο appetite για ρίσκο. Αυτό το ξέρω και από τα μαθήματα που κάνω. Το πρώτο VC, Venture Capital Fund, έγινε στην Αμερική το 1947. Άρα καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι έχουν 80 χρόνια εμπειρία με αυτού του είδους τις επενδύσεις. Το λέω γιατί το διδάσκω στους φοιτητές μου και εγώ όταν το διάβασα την πρώτη φορά δεν το ήξερα. Είναι εντυπωσιακό. Πόσα χρόνια δηλαδή υπάρχει αυτή η νοοτροπία του βάζω χρήματα σε μια καινούρια εταιρεία για να πάει μπροστά. Είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα στην Αμερική γιατί η επιχειρηματικότητα είναι πιο πολύ διαδεδομένη, είναι πια κομμάτι της κοινωνίας. Βλέπεις, ας πούμε, τα παιδάκια, τα βλέπετε και στις ταινίες και να μην έχεις πάει ποτέ, ότι ας πούμε το Halloween κάνουν trick or treat, πουλάνε λεμονάδες, κάνουν τέτοια πράγματα. Δηλαδή είναι στο μυαλό τους, δηλαδή το έχουν ρε παιδί μου, είναι μέσα στον τρόπο που μεγαλώνουν η επιχειρηματικότητα ή να τολμήσει το επιχειρήν. Στην Ευρώπη γίνονται βήματα βέβαια, αρκετά. Προσπαθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να στηρίξει αρκετές καλές κινήσεις για να καλυφθεί αυτή η διαφορά με την Αμερική. Νομίζω σιγά σιγά κάποια στιγμή θα φτάσει. Απλά επειδή εγώ δούλεψα και σε αμερικάνικες εταιρείες πάρα πολλά χρόνια, έχουν απλοποιήσει τα πράγματα σε ό,τι αφορά στην επένδυση και το πώς προχωράνε. Εμείς στην Ευρώπη πιστεύω ότι σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω και έχουμε και λίγο περισσότερη γραφειοκρατία. Έως πολύ παραπάνω γραφειοκρατία, αλλά σίγουρα ανθίζουν και εδώ επιχειρήσεις. Φυσικά στην Αμερική τα πάνε αρκετά καλά. Χαίρομαι που μου το επιβεβαιώνετε, γιατί συγκεκριμένα για τη Βοστόνη έχω ξανακούσει. Είχα συζήτηση πρόσφατα με έναν startup founder, biotech startup founder, ο οποίος μάλιστα η startup του γίνεται IPO. Μου έκανε εντύπωση ότι μου ανέφερε το ίδιο πράγμα, συγκεκριμένα για MIT. Από εκεί που ξεκινάει και το iGEM. Και στο μεταξύ, μιας και το αναφέρουμε, αν μας ακούνε κάποιοι φοιτητές, είναι καλό να αρχίσουν να μπαίνουν σε κάποιες ομάδες του iGEM. Δίνονται πολλές ευκαιρίες, γίνεται brainstorming στο να ξεκινήσουν με τέτοιες ιδέες. Πάνε και ταξίδι στο Παρίσι, στον τελικό. Έτσι γίνεται, αν και παλιότερα πήγαιναν στη Βοστόνη. Γενικά είναι ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Για κάποιον που ενδιαφέρει τη biotech είναι must. Να πούμε κάτι, ότι πέρσι μας τίμησε το MIT που έφερε το Startup Bootcamp στην Αθήνα τέλος του Μάρτη. Αυτό ήταν κάτι εξαιρετικό. Είχαμε πάρα πολλούς φοιτητές εκεί. Είναι πολύ θετικό που τα παιδιά είδανε πώς τρέχουν αυτά τα events. Το κάνουν κάπου διαφορετικά στον κόσμο κάθε χρόνο. Και ήταν στην Αθήνα και ήταν κάτι το φανταστικό. Δηλαδή ήρθαν όλες οι προσωπικότητες που ξέρουμε από τον κόσμο της επιχειρηματικότητας στο MIT και πιστεύω ότι βοηθάει πάρα πολύ και η ελληνική διασπορά σε αυτό και το MIT έχει εδώ ένα κομμάτι Ελλήνων που δουλεύει πάρα πολύ με τις startups και την επιχειρηματικότητα, δηλαδή κάνουν και αυτοί πάρα πολλά πράγματα και είναι ευχάριστο το πώς συνδράμαν όλα αυτά τα τελευταία χρόνια και ειλικρινά εκεί που δεν υπήρχε startup ecosystem έχει γίνει ένα θαύμα στην Ελλάδα γιατί έχουμε το ταλέντο, εγώ αυτό πιστεύω. Απλά έπρεπε να δημιουργηθεί το περιβάλλον για να μπορέσετε εσείς, κυρίως τα νέα παιδιά, να δημιουργήσουν, γιατί υπάρχει και να μην φύγουν ουσιαστικά, έτσι. Όντως, νομίζω το ταλέντο παίζει πολύ ρόλο στη δημιουργία του οικοσυστήματος. Δηλαδή, αναφέρεται και προηγουμένως ότι στην Αμερική καλλιεργούν τα άτομα από μικρά να ασχολούνται με την επιχειρηματικότητα και μετά φέρουν το ταλέντο. Οπότε, αντίστοιχα, θεωρώ ότι και στην Ελλάδα, όταν υπάρχει το ταλέντο, να γυρνάνε τα άτομα τα τόσο ικανά, μπορεί να ακμάσει το οικοσύστημα και να προχωρήσει. Τώρα έχουμε φτάσει στο αντίθετο από αυτοί που ήμασταν πριν 10 χρόνια. Αυτή τη στιγμή ψάχνεις να προσλάβεις μηχανικό και δεν βρίσκεις. Γιατί αυτοί που είναι εδώ είναι happily employed και με καλούς μισθούς και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Τώρα, από ό,τι είδα, η κυβέρνηση θα βγάλει tech visas, ειδικές βίζες, για να έρθει κόσμος εδώ που δεν είναι Έλληνες να δουλέψουν, γιατί υπάρχουν ανάγκες και δεν μπορείς να βρεις κόσμο. Και αυτό δείχνει ότι μεγαλώνει το ecosystem και είναι πάρα πολύ θετικό. Και αν είχατε να δώσετε κάποια συμβουλή σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με το health tech, με το biotech, είναι φοιτητής τώρα, είτε να μπει σε κάποια startup είτε να ξεκινήσει μια δικιά του, τι θα του λέγατε?
Δείτε, εγώ πιστεύω ότι τα παιδιά πρέπει να ψάχνουν να βρουν ευκαιρίες να δουλέψουν σε καλές εταιρείες αρχικά. Επειδή το πέρασα κι εγώ, όταν ξεκινήσεις στην αρχή της καριέρας σου, που εγώ δεν έψαχνα ποτέ να είμαι σε startup, η δική μου γενιά ήταν η γενιά που ήταν ευχαριστημένη να είμαστε υπάλληλοι. Έτσι, δεν είχαμε τις ανησυχίες. Ήταν και οικονομικές συνθήκες τότε. Εγώ θα έλεγα λοιπόν ότι αν μπορείτε, και επειδή είσαστε και πολύ πιο mobile από ό,τι ήμασταν εμείς, δηλαδή μπορείς να φύγεις στο εξωτερικό. Αν μπορεί να βρει μια δουλειά σε μια καλή εταιρεία για να μάθει κάποια πράγματα στην αρχή, κυρίως από πλευράς work ethic, processes, δηλαδή να είναι έτσι λίγο πιο structured ο τρόπος που αντιμετωπίζει την εργασία, θα συμβούλευα να ξεκινήσει έτσι. Αν αυτό δεν γίνεται, να ξεκινήσει σε μια καλή εταιρεία που είναι στην Ελλάδα ή καλή ελληνική εταιρεία, να μείνει 3-4 χρόνια και μετά να πάει στη startup. Επειδή ο τομέας του biotech είναι αρκετά εξειδικευμένος, δεν μιλάμε για pharmaceuticals τώρα, γιατί στην Ελλάδα η Ελλάδα έχει αρκετά καλή παραγωγή φαρμάκων με φασόν κλπ. Και είναι διαφορετικός τομέας. Για biotech πρέπει να βγεις εξωτερικό για να δεις τι γίνεται, για να καταλάβεις πώς δουλεύουν αυτές οι εταιρείες, ποια είναι τα μυστικά της επιτυχίας και πώς μπορείς να προχωρήσεις μια τέτοια εργασία. Άρα η συμβουλή μου θα ήταν αυτή, να ξεκινήσει από κάποια καλή εταιρεία στο εξωτερικό. Είναι ανοιχτά πια τα σύνορα, προσλαμβάνουν παντού. Δηλαδή κάποιος ο οποίος είναι καλός φοιτητής, καλή φοιτήτρια και έχει όρεξη και θέλει να προχωρήσει, πιστεύω προχωράει πια, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Και μετά με μια καλή ιδέα να μπει σε μια καλή startup. Αυτό πιστεύω ότι είναι σημαντικό. Όχι αμέσως στη startup. Πιστεύω ότι αν δεν είσαι έτοιμος με μια ιδέα που την είχες από φοιτήτρια ή από φοιτητής και σε καίει, ρε παιδί μου, και θες να τη δεις να εφαρμόζεται, πρέπει να περάσεις κάποια χρόνια για να δεις πώς δουλεύουν οι πολύ καλές εταιρείες. Αυτές που είναι πολύ structured εννοώ, έτσι. Γιατί μαθαίνεις πράγματα, μαθαίνεις απίστευτα πράγματα από αυτούς. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Απαλίδου. Αν κάποιος θέλει να σας μάθει, να σας γνωρίσει περισσότερο, να επικοινωνήσει μαζί σας, πού θα μπορούσε να σας βρει? Μπορεί να με βρει, μπορεί να μου κάνει request στο LinkedIn, απαντάω στα πιο πολλά και μπορούμε να κανονίσουμε μια συνάντηση, ένα online call. Εγώ είμαι πολύ ανοιχτή να μιλάω κυρίως με νέα παιδιά. Σας είπα ότι διδάσκω και στο Αμερικάνικο Κολέγιο, άρα γενικά έχω καλή σχέση με τα παιδιά και ένας από τους λόγους που το κάνω είναι επειδή ειλικρινά πιστεύω ότι οι προηγούμενες γενιές πρέπει να βοηθήσουμε να γίνουν καλύτερες οι γενιές που έρχονται για να πάει μπροστά ο κόσμος. Αλλιώς δεν γίνονται τα πράγματα. Δεν θα προοδεύσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια σε ό,τι έχετε πετύχει. Σας ευχόμαστε και καλή τύχη και καλή δύναμη, προφανώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.